είναι διάσημος, είναι καλός πολιτής και είναι καιρός. Οπότε αν είσαι συμπόδρος, υπάρχει αγόρι. Πώς την πάω, η αλήθεια είναι εγώ τρόμος τώρα. Έλα, γεια κύριε Κωστόπουλε. Παρακαλώ. Γεια παιδιά. Ωραία. Καλά ξεκινήσαμε κύριε Κωστόπουλε, έτσι. Είσαι μόνος ή έχεις και τα άλλα παιδιά? Μόνος μου. Έχω διαβάσει κάπου. Μπορώ να πιω λίγο νερό? Εννοείται και εσένα είναι. Όλο. Τι πεινάω. Λοιπόν, έχω διαβάσει κάπου ότι δεν είσαι ένας, διότι θεωρείς, ας πούμε, χαζομάρα, ξομαλακή, οτιδήποτε άλλο, αυτό που λένε κάποιοι, και εγώ συμφωνώ μαζί σου, είναι φιλοσοφική θέση, ότι δεν υπάρχει να είσαι ο εαυτός σου. Έχεις πολλούς εαυτούς. Γι' αυτό. Ναι. Για ελάτε ρε. Σήμερα ποιος είσαι? Για άλλα σήμερα ποιος είσαι? Σήμερα είμαι ένας τύπος που δεν έχει φάει, κάτσε να δω τι τύπος θα είναι. Δεν έχει φάει. Δεν έχει τραγουδήσει πέρα από ένα τραγούδι μόνο. Ναι, εντάξει. Περίμενε πολλή ώρα απ' έξω. Περίμενα πολύ ώρα, νηστάζω. Έχω λίγο γυρίσει και... Με τι ήρθες εδώ σήμερα? Ένα διαστημόπλαιο ήρθα και δεν είχε όμως το υλικοδρόμιο, δεν ήταν Ήρθες αυτοκίνητο αγόρι μου ή όχι? Ήρθα με αυτοκίνητο, Μόνος σου οδήγησες ή έχεις οδηγό? μόνος μου, γιατί? Όχι, ρωτάω. Γιατί κάπου διάβασα να έχεις πει ότι έχεις δώσει 14 φορές. Ναι, για δίπλωμα. Δίπλωμα. Ναι. Τώρα έχεις πετύχει κανένα σκύλο, κανέναν άνθρωπο? Όχι, εντάξει. Ξέρεις να οδηγείς? Κοίτα, πριν 2 μήνες, γιατί πέρασε, εντάξει, δεν το έχω πει, μου πήραν το δίπλωμα, την άδεια, το αυτοκίνητο, τις πινακίδες, 875 ευρώ κλίση. Μέσα σε πήγαν? Πώς? Μέσα σε κλείσανε? Όχι. Τι έκανες? Όλα. Αυτό ήταν κόκκινο, αλλά δεν το είδα όταν ήταν κόκκινο. Το πορτοκάλι σκούρο που λένε. Δεν το είδα όταν είναι κόκκινο. Αλλά εντάξει, έκανα μια παρανομία και με πιάσανε και μου τα πήραν όλα. Πρέπει να περάμε κόκκινο, καλά σου κάνανε και θέλω να σε ρωτήσω μερικά πράγματα, εγώ πρέπει να στο πάρουμε για πάντα. Θα σου κάνανε τεστ. Πάμε. Τι είναι αυτό? Αυτό έχει σαμαράκια δρόμος. Σωστός. Έλα, χειροκρότημα ρε παιδιά. Ρωτάστε μας λίγο εκεί πέρα να Εύκολο είναι, το έχει γέφυρα, ναι. Έχει γέφυρα και σηκώνει. Γέφυρα που σηκώνει. Σωστός. Πάμε τώρα εδώ. Εδώ πέρα υπάρχει. Υπάρχουν δύο αυτοκίνητα. Δεν απαγορεύεται Το προσπέρασμα. Όχι, αυτό είναι το προσπέρασμα τώρα. Είναι, ξέρω εγώ. Αυτό είναι το προσπέρασμα. Αυτή είναι, θα πες έτσι. Πάμε τώρα και εδώ για να τελειώνουμε εδώ. Εδώ πέρα είναι προσοχή, υπάρχουν φορτηγά. Όχι, εκεί. Οχήματα που μεταφέρουν επικίνδυνα υλικά. Δεν τα ξέρω. Για να σου πω την αλήθεια. Δεν τα ξέρω. Και ένα τελευταίο. Ποιο κόλλος φορτηγού. Και ένα τελευταίο. Αυτό. Εδώ ο Λιστρέας δρόμος, πρόσεχε. Από πού? Από τα αριστερά. Καλά δεν θα πάω. Πάρα πολύ καλά. Δηλαδή μπορείς να περάσεις και σήμερα εδώ. Αλλά μπορούσαν και να το πάρουν για πάντα. Εξαρτάται πώς θα το δεις. Μισό για μάτια. Πολύ καλός οδηγός. Είσαι καλός οδηγός. Καλός οδηγός. Πάμε λοιπόν σε κάτι άλλο. Διαβάζω και ξέρω και μου έχει πει και ο ίδιος ότι είσαι φρίσκος. Ναι, πολύ πιστεύω. Δεν είναι περίεργο να είσαι ένας άνθρωπος γεμάτος τατουάζ που δυστυχώς τα ρίχνεις. Ναι. Γιατί οι γυναίκες σου αρέσουν τα τατουάζ. Το έχεις διαπιστώσει ή όχι? Ότι αρέσει στις γυναίκες το τατού. Δεν ξέρω. Εντάξει, οκ. Θες να είσαι ροκ, δίνεσαι ροκ, συμπεριφέρεσαι ροκ, μπορείς να έχεις γλώσσα. Τώρα με βλέπει κάποιος και λέει ροκ, ποιος ροκ είναι πως μας φαγιά. Έχεις ένα παιδί το οποίο, όχι δεν κάνω καθόλου πλάκα, έχεις ένα παιδί το οποίο πιστεύει στο Θεό αρκετά έντονα όμως. Ναι, έντονα. Γιατί, εντάξει, ξέρω εγώ έχω πηδήξει πάνω από τον τάφο μου 10 φορές. Και όχι για αυτό το λόγο. Από μικρός και οι γονείς μου και στο σχολείο και οι φίλοι μου και γενικότερα είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Γιατί έχεις τόσο πολύ. Ναι, από μωρό από πάνω περνάω συνέχεια. Αλλά δεν είναι ο λόγος αυτός που πιστεύω στον Θεό. Πιστεύω στον Θεό γιατί όποιος δεν πιστεύει στον Θεό, ξέρω εγώ, Όχι, δεν έχω, όχι, απλά πολλές φορές ας πούμε όταν μιλάς με ανθρώπους. Δηλαδή έτσι μόνοι μας είμαστε, υπάρχει η γη και γράφεις τραγούδια, ξέρω εγώ, σχετικά. Ναι, έχω γράψει ένα που είναι 9 λεπτά και λέγεται Τα Λόγια του Χριστού. Σκοπεύεις ποτέ να το γυρίσεις από μουσική που όχι, εντάξει, εγώ το γράψα για μένα αυτό. Γράφω. Να σε προσωπήσω να κάθεσαι, ναι. Γράφω τα πάντα. Το καλύτερο. Εικόνες εδώ τι έγινε τώρα. Πάλι που σε ό,τι με εικόνες αυτό. Αυτό ήταν το χέρι του Θεού. Όχι, μιλάς, αλλά και σε βρικά πώς είναι η γιαγιά. Μια γιαγιά που λέει, μου ένιωσα, ξέρω εγώ, ένα χέρι να με σηκώνει.
Αυτό είναι. Πώς να κάνεις αυτό το πράγμα. Σε μοναστήρι θα πήγαινες ποτέ, το φαντάζεσαι, μπορεί να καταλήξει Ναι, μοναστήρι. θα το είχα σκεφτεί να πάω να μείνω για πάντα εκεί, αλλά ναι, εντάξει, είναι λίγο βαρύ. Είναι λίγο βαρύ, αλλά το αποφάσισα μετά. Κάθε πότε πας στην εκκλησία. Άλλο εκκλησία, άλλο θρησκεία. Α, οκ, το έχεις χωρίσει αυτό. Ναι, εντάξει, άλλο εκκλησία, άλλο θρησκεία. Είσαι και γλυκή. Είναι, ξέρω εγώ, υπάρχουν άνθρωποι που λένε «Γρήγορα τελειώνε, άλλο γενιάξω και τα λοιπά» και με το πανί και αυτοί είναι. Υπάρχουν και πατέρες που είναι... Διάρκονται στο Αγιον Όρος. Όχι, δεν έχω πάει. Θες να πας. Θέλω να πάω. Να πας. Θέλω να πάω. Όλα αυτά. Όλα αυτά που γίνονται δεν ξέρω. Τι. Δεν ξέρω και τι θα δω εκεί. Όχι, εντάξει. Στο ματοπέδι πήγαινε στα άλλα τα παιδάκια μου παρά δίπλα. Να κάνω μια ερώτηση σοβαρή. Τώρα υπάρχει περίπτωση να με σπρώξει κανείς πίσω πάλι. Όχι, δεν υπάρχει. Γιατί ξέρεις τι γίνεται. Αλλά γενικά, Εκεί είναι μαξιλάρι γι' αυτό. έτσι, να κάθεσαι λίγο έτσι. Α, έτσι. Έτσι, για να μας φέρνει αφακόσυνο όλο αυτό, δεν το κάνει. Έτσι, έτσι δεν καθόμαστε εκεί. Σας είδα, να σας είδα, σας είδα. Πάλι, δεν μου λες. Είσαι ερωτευμένος αγόρι μου. Τώρα, ναι. Γιατί απόμεινες τώρα, Δεν πάω σε κανένα θέμα. Είσαι ή δεν είσαι, είναι μια ερώτηση. Αν είμαι ερωτευμένος, μόνιμα είμαι ερωτευμένος. Αν διάβασες ότι είσαι ερωτευμένος. Και Ψέμα. 95% όπως έχουμε γραφτεί για μένα είναι ψέματα. Δεν αφιβάλλω. Δεν αφιβάλλω. Σε καλά υποβολή ψέματα. Όχι, δεν με νοιάζει καθόλου, γελάω πολύ. Δεν σε νοιάζει. Γελάω πολύ. Το χειρότερο που έχει διαβάσει τι μπορεί να είναι. Το χειρότερο που έχω διαβάσει Και αν ψέμα. εκεί που στεναχωρήθηκα πολύ είναι δύο. Το θυμάμαι, είναι ένα που ήμουν σε ψυχιατρίο μέσα, κλεισμένος λέει είναι εδώ και κάποιο καιρό μέσα σε ψυχιατρίο. Ήσουνα. Όχι και την περίοδο. Και ότι πίνω και τέτοια. Όχι, το δεν νομίζω. Όχι, δεν πίνω. Το νιώθεις την πίστα ότι σε χαζεύουνε. Ναι, το καταλαβαίνω κατευθείαν. Ναι. Και καταλαβαίνω και το άσχημο βρέμα κατευθείαν. Ανδρών ή γυναικών. Ανδρών, γυναικών, Κυρίως. Πώς? Κυρίως ανδρών. Όχι, όχι. Δεν υπάρχει κάποιο βλέμμα, αλλά το καταλαβαίνω. Αφού δεν υπάρχει πώς το καταλαβαίνει. Καταλαβαίνω. Τώρα βγάζει δάκρυ με μένα. Το καταλαβαίνω αν υπάρχει. Αν υπάρχει. Άντε. Ναι. Άντε, τι καλό απολυτήριο. Από το ψυχιατρίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλό ξεκίνημα και πάμε μαζί. Ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ. Γεια σου. Γεια χαρά.